Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείτε το κανάλι μου EasyDo. Αυτή τη φορά θα δούμε κάτι απλό, πολύ απλό. Πολλοί από εσάς το ξέρετε σίγουρα αυτόν τον τρόπο. Υπάρχουν όμως και μερικοί που δεν το ξέρουν. Θα κάνουμε μια τέλεια μεταφύτευση και ξεκινάμε αμέσως τώρα. Τέσσερα απλά πραγματάκια χρειάζονται γι' αυτό. Χρειάζεται φυτό, γλάστρα, νερό και χώμα. Αυτά. Ξεκινάμε. Ας δούμε πρώτα το φυτό μας. Ένα υπέροχο ανθούριο. Κοιτάξτε πόσο όμορφο και μικρό είναι. Ένα υπέροχο δώρο που τη γυναίκα μου το έκανε και την ευχαριστώ πολύ και την λατρεύω. Και θα πάρουμε τη γλάστρα και θα το μεταφυτεύσουμε εδώ. Πώς? Ξεκινάμε, βάζουμε χώμα. Το φτάνουμε σε ένα επιθυμητό ύψος και να υπολογίσουμε πώς θα μας πάρει. Ας το βγάλουμε από τη θήκη του. Ωραία. Βλέπετε, θα χρειαστεί λίγο ακόμα χώμα να προσθέσουμε. Ξαναδοκιμάζουμε. Εδώ είναι πολύ καλά. Τι κάνουμε τώρα? Θα αφαιρέσουμε το φυτό από το γλαστράκι. Το πατάμε γύρω γύρω για να βγει πιο εύκολα. Ωραία. Ορίστε. Το αφήνουμε στην άκρη. Ας πέσει κιόλας, δεν πειράζει. Όπως είναι άδειο το γλαστράκι, θα το βάλουμε ακριβώς στο σημείο, στο κέντρο που θέλουμε εμείς. Εδώ. Και τώρα γεμίζουμε με χώμα. Γεμίζουμε, ρίχνουμε χώμα και μέσα στο γλαστράκι για να κρατιέται πιο σταθερό. Και το πατάμε καλά γύρω γύρω. Να σφίξει αρκετά. Και όπως βλέπετε έχει γίνει μια ευθεία. Αυτό εδώ είναι το γλαστράκι, εδώ μέσα. Να το. Και γύρω γύρω το χώμα. Όπως είναι. Θα αφαιρέσω τώρα το γλαστράκι. Και κοιτάξτε πως μένει το κενό. Καλούπι για να μπει ακριβώς το φυτό μας. Ορίστε. Αυτό ήταν. Το πιέζουμε λίγο. Αν θέλετε λίγο χωματάκι ακόμα. Πότισμα. Και είμαστε έτοιμοι. Είναι η πιο τέλεια μεταφύτευση. Δεν πειράζεις, δεν ενοχλείς καθόλου τις ρίζες, δεν τσαλακώνεις το φυτό, δεν γίνονται ζημιές. Είναι τέλειο. Κάντε το και θα δείτε πόσο θα σας βολέψει και από εδώ και μετά θα τα κάνετε όλα έτσι. Να είστε καλά. Σας χαιρετώ.